όπως σας είπαμε από την αρχή της εκπομπής, έχουμε στη τηλεφωνική μας γραμμή τον Βαγγέλη Χαρισόπουλο. Γεια σου, Βαγγέλη, τι κάνεις? Γεια σου, Βαγγέλη. Καλημέρα, παιδιά. Καλημέρα και σε όλη τη Θεσσαλονίκη. Κυρίες και κύριοι, μιλάμε για τον Βαγγέλη Χαρισόπουλο, την φωνή από το Shopping Star. Για όσους και όσες παρακολουθούνται. Με τις φοβερές ατάκες, παιδί μου, που δίνουν έναυσμα εκεί πέρα οι κυρίες και οι κοπέλες. Νομίζω ότι οι κυρίες του δίνουν το δικαίωμα να βρει τις ατάκες. Ναι. Νομίζω δηλαδή. Λοιπόν, πριν να μιλήσουμε για τον Βαγγέλη Χαρισόπουλο και που θα έρθει εδώ στην πόλη μας για την παράστασή του, θα του κάνουμε την ερώτηση που έχουμε κάνει σε όλους τους ακροατές σήμερα. Για να μπεις και εσύ στο κλίμα. Θέλουμε να μας πεις τον πιο άκυρο ελληνικό στίχο. Χειρότερο στίχο που έχεις ακούσει. Που έχεις ακούσει. Που είναι περίεργος. Έχει πολλούς. Ναι, έχει πολλούς. Ένας που μου έρχεται στο μυαλό που είναι τόσο άσχημος που το λατρεύω είναι μπες μες στο καμπριολέ, πάμε για κανένα καφέ. Σωστό. Καλά και αυτή όντως. Πάμε πάμε παραλία για κάνα σφινάκι. Δεν θυμάμαι τώρα απ' έξω τους στίχους. Πες σχεδόν όλο το τραγούδι, είπες, δεν Ναι. Ναι. Δηλαδή εντάξει και αυτός καμπριολέ, ρε φίλε. Δεν μπορούσα να βάλει ένα άλλο. Έτσι του βγαίνει ο στίχος, παιδί μου, η ομοιοκαταληξία. Δεν είναι περίεργο, εξάλλου ήταν σε μια περίοδο που τα καμπριολέ περίσσαβαν. Σωστό και αυτό. Λοιπόν, εδώ επίσης ο Θανάσης. Είναι σαφής υπενιγμός για τη φαλάκρα αυτός. Σωστό. Γι' αυτό εγώ αντιδρώ αρνητικά. Δεν το είχα σκεφτεί έτσι. Ναι. Πρέπει να βρούμε λύσεις για τη φαλάκρα, εγώ νομίζω. Δεν υπάρχουν, στα βούλα δεν υπάρχουν λύσεις, τα έχουμε δοκιμάσει όλα. Το ξέρω, έχω έναν απέναντι μου. Τι λέτε? Το ξέρω τι έχεις ένα απέναντι. Νομίζεις? Εγώ πιστεύω ότι αν αφήσω και δεν τα κουρέψω για 20 μέρες θα δεις. Τι θα δω? Η μάνα μου το λέει αυτό. Η μάνα μου το λέει αυτό, μου λέω... Μου λέει γιατί κουρεύτηκες, γιατί κουρεύομαι πολύ συχνά όπως καταλαβαίνεις. Καταλαβαίνω. Συγγνώμη, κάτσε ένα λεπτάκι γιατί με παίρνουν άλλο το στόχο. Η μαμά σου πρέπει να είναι. Όχι. Και μου λέει γιατί δεν τα αφήνεις. Λέω άμα τα αφήσεις λέει θα μεγαλώσουν. Λέω σαν δεν το πιστεύεις αυτό. Αλλά είναι μάνα. Ναι, ελπίζει. Λοιπόν, Βαγγέλης Χαρισόπουλος τον έχουμε καλέσει, κυρίες και κύριοι, εδώ από το Hello Radio, διότι την Παρασκευή που μας έρχεται θα κάνει μία και μοναδική εμφάνιση εδώ στην πόλη της Θεσσαλονίκης και θέλουμε να τα μάθουμε όλα. Πού θα γίνει αυτή η εμφάνιση, τι ώρα ξεκινάει, ποια θα είναι η θεματολογία. Τι ερωτήσεις να σου κάνουμε. Ναι, όλα. Ερωτήσεις, δεν θα σου πω τι ερωτήσεις θα μου κάνετε. Λοιπόν, θέλουμε να τα μάθουμε όλα για την παράσταση. Ωραία, λοιπόν, η παράσταση λέγεται Πόσο χρόνο έχω, είναι stand-up comedy παράσταση, να διευκρινίσουμε. Είναι στο Ian's Bar του Καζίνο, την Παρασκευή στις 9.30, 10 θα βγω, λογικά. Γιατί είμαστε Ελλάδα, όπως καταλαβαίνεις. Ναι, έχουμε και μισή ώρα το ακαδημαϊκό. Ναι. Το ακαδημαϊκό ημίωρο. Ναι, σωστά. Είναι stand-up comedy παράσταση, ρωτήστε μου ό,τι θέλετε. Ποια είναι η θεματολογία. Ναι, με τι ασχολούμαστε εκεί πέρα, με τι θα ασχοληθείς κυρίως? Είναι αρκετά αυτοαναφορικό είδος, δηλαδή μιλάω πολύ για τον εαυτό μου, είναι όπως όλοι οι κομικοί έτσι. Αλλά νομίζω ότι είναι θέματα τα οποία θα αγγίξουν πολύ κόσμο. Είναι πρώτον πώς νιώθει η πιο καταπιεσμένη μειονότητα αυτό το διάστημα που έχουμε την πολιτική ορθότητα αλλά κανένας δεν την υποστηρίζει, και μιλάω φυσικά για τους φαλακρούς. Ναι, που το πας και αυτό, ναι. Σημαντικό. Ναι. Μιλάω για το πώς είναι να μεγαλώνεις και να αντιλαμβάνεις ότι οι ενοχλήσεις από το σώμα σου είναι αρκετά πολλές, αρκετές. Άστα μετά τα 35 δυσκολεύει. Μπράβο, ναι, μ' αρέσει που είπες 35, χαίρομαι. Ναι, δεν είπα 45. Ναι, εντάξει, μιλούσα λίγο για πιο μεγάλους, σε πάση περιπτώσει. Αναφέρομαι και λίγο στην επικαιρότητα αυτή τη φορά. Θα είναι λίγο πιο έτσι... Και τι δεν έχεις από την επικαιρότητα, δηλαδή και από πού να τα αφήσεις και από πού να το πιάσεις. Ναι. Μιλάω επίσης για το... αν έχουμε καταφέρει τελικά να προσαρμοστούμε μετά το COVID, στη μετά-COVID εποχή. Ναι. Και κάνω και μία έτσι αναφορά αρκετά χιουμοριστική, ελπίζω, στα social media που έχουν γίνει μέρος της ζωής μας και σε πολλές περιπτώσεις έχουν γίνει η ίδια η ζωή μας. Ναι, όντως, πραγματικά όλοι με ένα κινητό στο χέρι είμαστε όλη μέρα. Ναι. Και το οποίο εγώ προσωπικά δεν το βρίσκω ναι, δεν το βρίσκω και καλό δηλαδή εδώ που τα λέμε. Λοιπόν, να σου κάνω μια δύσκολη ερώτηση ή δεν θες? Δεν κάνουμε, για δύσκολες ερωτήσεις είμαι φτιαγμένος. Είσαι γεννημένος. Θα σου κάνω όμως όντως δύσκολη ερώτηση. Διότι πρόσεξε τώρα, χθες είχαμε στην εκπομπή καλεσμένο εδώ πάλι τηλεφωνικά τον Ιεροκλή Μιχαηλίδη και του έκανα την ίδια ερώτηση. Λοιπόν, και θα σε ρωτήσω και σένα τώρα. Θεωρείς τελικά αυτό το οποίο ανέφερε και είπε ο Πάνος Βλάχος για το τσουβάλι ότι τελικά είναι χιούμορ ή δεν είναι? Ναι, κοίταξε.
Αυτό είναι εντελώς υποκειμενικό. Δηλαδή αν σε κάποιον φανεί αστείο, είναι αστείο. Εγώ δεν νομίζω ότι ήταν τόσο ο στόχος του να κάνει χιούμορ. Νομίζω ότι ήταν καθαρά υποκειμενική άποψη αυτή, έτσι. Νομίζω ότι ήταν ο στόχος του να εκφράσει ένα μέρος του κοινού. Δεν το βρήκα αστείο εγώ, αλλά εγώ είμαι ο τελευταίος άνθρωπος ο οποίος θα πει σε κάποιον τι πρέπει να πει και τι όχι. Θεωρώ ότι καθένας έχει την ελευθερία έκφρασης. Πολλές φορές η έκφραση αυτή μπορεί να είναι ακραία, μπορεί να είναι πολλές φορές όντως μπορεί να γίνει ακόμα και επικίνδυνη. Αλλά αυτό είναι καθαρά στην διακριτική ευχέρεια του καλλιτέχνη. Δηλαδή αν ο καλλιτέχνης θέλει να το πει, θα το πει. Δεν μπορούμε να πούμε εμείς τι θα πει ο καλλιτέχνης. Από εκεί και πέρα ο καθένας κρίνεται για αυτά που λέει, έτσι. Ασφαλώς. Ναι. Εγώ μπορεί να μην το βρήκα αστείο, αλλά κάποιος μπορεί να το βρήκε. Αν σου λέω, νομίζω ότι ήταν πιο πολύ καθαρά υποκειμενική άποψη. Νομίζω ότι ήταν το τραγούδι αυτό, εν πάση περιπτώσει, ο στίχος αυτό ήταν πιο πολύ για να εκφράσει ένα μέρος του κοινού του. Ή του επίδοξου κοινού του, εν πάση περιπτώσει. Για πάμε λίγο στα τηλεοπτικά. Το Shopping Star τι γίνεται, συνεχίζει, θα εξέλθει τίποτα παραπάνω να μας πεις αν θα συνεχιστεί και του χρόνου? Ακόμα είναι νωρίς για να σας το πω αυτό, νομίζω. Ναι, παιδί μου, έλεγα μήπως έχεις να μας δώσει την αποκλειστικότητα, αυτό. Όχι, δεν έχω κάτι. Όχι, δεν έχεις. Αν ξέρετε εσείς κάτι να μου πείτε. Όχι. Μιλήσαμε εμείς. Εμείς το βλέπουμε πάντως. Χαίρομαι πολύ. Εμείς το παρακολουθούμε. Ναι. Δεν ξέρω, μακάρι. Νομίζω ότι η καινούργια πρωταγωνίστρια, νομίζω ότι... Παρουσιάστρια η Λιάννα Παπαγεωργίου. Λιάννα Παπαγεωργίου, ναι. Νομίζω ότι έχετε δέσει πάρα πολύ καλά, αν δεν κάνω λάθος. Ναι. Μα φαίνεται όταν βλέπουμε την εκπομπή και πώς μιλάς και πώς λες εσύ και τα διάφορα. Η Λιάννα είναι φοβερή και στη δουλειά της, είναι φοβερή και ως άτομο, είναι πραγματικά πολύ αξιόλογο. Είναι και εύκολος άνθρωπος ο Βαγγέλης. Είναι και εύκολος άνθρωπος, δηλαδή δεν Ξέρω πολλούς που διαφωνούσαν γι' αυτό. Και ερχόμαστε λοιπόν τώρα στα social media, γιατί έχει πιάσει το Βαγγέλη Χαρισόπουλο εδώ και μεγάλο χρονικό διάστημα. Και ανεβάζει συνέχεια φωτογραφίες στο Facebook από το παρελθόν του. Δηλαδή από το στρατό, από τότε που σπούδασε Θεσσαλονίκη. Όταν πήρε πτυχίο, όταν πήγε σε ένα πάρτι. Κακό είναι. Λοιπόν, βάζει φωτογραφίες, λέει ο άλλος από πίσω, ξέρω εγώ, είναι ο Νίκος, ο άλλος είναι ο Μανώλης και διηγείται την ιστορία. Ναι, κοίταξε, όταν μεγαλώνεις και οι φωτογραφίες πλέον δεν είναι τόσο ωραίες όσο παλιά, βάζεις παλιές φωτογραφίες. Ναι. Σωστό και αυτό. Επίσης, εγώ το κάνω αυτό, συγγνώμη που σε διακόπτω, το ξεκίνησα πέρσι όταν, κάποιες μέρες πριν τα γενέθλια, ποστάρω φωτογραφίες από παλιότερα χρόνια. Επειδή όμως και στα χρόνια πλέον μεγαλώνουν, αυτές οι φωτογραφίες είναι περισσότερες πλέον. Ναι, πού το πας και αυτό, ναι. Είναι και αυτό όπως το λες ακριβώς. Το θέμα είναι ότι εμείς, η δικιά μου γενιά, είναι μια γενιά η οποία δεν είχε πολλές φωτογραφίες από τα παιδικά της χρόνια. Σωστά. Και αυτό το διαπιστώνεις σε αυτές τις περιπτώσεις. Δηλαδή ψάχνω να βρω κάτι να ανεβάσω και οι παλιές φωτογραφίες, οι παιδικές μου και οι εφηβικές φωτογραφίες τελειώνουν. Δεν έχω άλλες. Και φαντάζομαι ότι αυτό είναι κάτι πολύ πρωτόγνωρο και πολύ περίεργο. Θα ακούσει μια γενιά που βγάζει 15.000 φωτογραφίες τη μέρα. Μπράβο. Μια φωτογραφία εκείνης της εποχής έχει τεράστια αξία. Είναι κάτι σαν μνημείο, είναι κάτι σαν ιερογλυφικό. Δηλαδή το να έχεις τη φωτογραφία ενός παιδιού που ήταν 5 χρονών το 1978, ας πούμε. Αποκτά μια ιδιαίτερη αξία που λέει δεν πρέπει να τη χάσεις αυτή τη φωτογραφία καταρχάς. Γιατί αν δεν την έχεις ψηφιοποιήσει, μετά χάνεις ένα μέρος του παρελθόντος. Κάτι που δεν σημαίνει με τα παιδιά τώρα, ας πούμε. Λοιπόν, πάμε, Βαγγέλη μου. Ανακεφαλαίωση την επόμενη Παρασκευή, 23 του μηνός. Εμφανίζεσαι. Αυτή την Παρασκευή, ναι, όχι την επόμενη, είναι την Παρασκευή που μας έρχεται. Λοιπόν, εμφανίζεσαι εδώ Θεσσαλονίκη, πάμε ξανά. Πού, τι ώρα? Στο Ian's Bar στο Καζίνο. 9.30 ώρα είναι η επίσημη ώρα έναρξης. Σας περιμένουμε όλους εκεί. Τι άλλο να πω, ξέρω εγώ. Ναι, θα περάσουμε πολύ καλά. Πέρσι ήταν sold out. Να πω, ήταν η πρώτη παράσταση που έκανα στη Θεσσαλονίκη. Ναι, το θυμάμαστε. Δηλαδή, φτάσαμε σε σημείο παραλίγο να διώξουμε τον πρόεδρο του χωριού μου. Δηλαδή, επειδή είναι όχι, true story. Ήταν ο οποίος ήταν προειδοποιητής. Σου λέει, εντάξει, θα πάω Θεσσαλονίκη, θα μπω μέσα και εδώ. Αλλά δεν είναι έτσι. Πρέπει να κλείσετε ένα εστίριο, πείτε στο more.com. Μην έχετε και εσείς το ίδιο πρόβλημα. Τελικά ευτυχώς μπήκε ο άνθρωπος. Γιατί ήταν και πρόεδρος. Όχι, δεν έπαιξε ρόλο αυτό. Είναι πολύ αξιοκρατική κατά την κατάσταση. Απλά δεν ήρθε ένας. Οπότε μπήκε, ναι. Κατάφερε ο πρόεδρος να μπει, ναι. Να ρωτήσω, σε ποιο χωριό είναι πρόεδρος? Είναι στην Καστανιά Πιερίας. Οι γονείς μου είναι και οι δύο από εκεί. Θα μας στείλω πολλά φιλιά. Ωραίο χωριό. Ωραίο και μικρό. Ναι. Μια χαρά. Έρχεσαι πάντα είχαμε το εξής πρόβλημα. Όχι, δυστυχώς όχι. Πήγα τελευταία φορά το 2018.
Προ-κορονοϊού. Προ-κορονοϊού, ναι. Έχουμε πάντα το εξής πρόβλημα. Όταν λέω ότι είμαι από την Καστανιά, όλοι καταλαβαίνουν την Καστανιά η μαθία, που είναι μεγάλη. Και λέω πάντα Πιερίας, ναι. Και λέω όχι από τη γνωστή. Ναι, από την άλλη. Γιατί κάθε νομός έχει μια Καστανιά στην Ελλάδα. Σίγουρο. Λοιπόν, 100%. αυτός ήταν ο Βαγγέλης Χαρισόπουλος. Τον ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτή την επικοινωνία και θα τα πούμε και από κοντά, Βαγγέλη. Και εγώ πολλά φιλιά και σε όλους τους Αριανούς, έτσι. Έτσι, μπράβο, να είσαι καλά. Φιλιά πολλά. Καλή συνέχεια.